Σχετικά με τον πατέρα. Σχετικά με τον πατέρα 1. Μετά 40 χρόνια δεν είναι ίδιος. Τίποτα δεν θυμίζει εκείνον που γνωρίσατε. Ξεχνάει, λέει τα λόγια άλλου ρόλου. Αν πρέπει να είμαι σαφέστερος γι' αυτόν, θυμηθείτε μια λέξη όταν, πριν να την περικόψει, μένει για λίγο αναποφάσιστος ο ποιητής. Σχετικά με τον πατέρα 2. Εξοφλεί το δάνειο του χρόνου. Θυμάται. Όμως όλα χαμηλόφωνα πια, αθόρυβα. Σαν τον ημίπληκτο Κύριο, καλοκαίρι του 57, που μας ψιθύριζε κάτι απέραντα ευγενικό, χωρίς να ακούγεται. Σχετικά με τον πατέρα 3. Και βέβαια συνδέω απόλυτα τα παλιά καλοκαίρια με σένα. Καμιά φορά μάλιστα παίζω με τη συντελεσμένη τους βεβαιότητα, επιχειρώντας ανατροπές και αστείες υποθέσεις. Για φαντάσου, σκέπτομαι, αν όλο το 50, αντί για εκείνο το ελληνοπρεπές νησάκι, οι διακοπές μας γίνονταν στο Blackpool με τις παράλιες σεζλόγκ, ή αν στο Μπράιτον περνούσαμε ατέλειωτα απογεύματα με συζητήσεις και εθιμοτυπία πνιγυρή. Και ακόμη το χειρότερο, αν πρόσφυγες στο Μπάλατον, την κρύα λίμνη, στη Βουδαπέστη ή το Βρότσλαβ, υποκομματικήν δυσμένεια, δύο άνθρωποι μοναχικοί, ακούγαμε την μπάντα Κυριακές του Ιουλίου, πόλκες του Σμέτανα που θα σιγοσφυρίζαμε αργότερα, και αυτό ήταν όλο. Έτσι λοιπόν παίζω με πράγματα φανταστικά, μη ανατρέψιμες συνθήκες, με βροχερούς και βόρειους τόπους δηλαδή, που θα είχα ζήσει πλάι σου παιδί, και τώρα θα όφιλα το αυστηρό τους γκρίζο στη στιχουργική μου. Σχετικά με τον πατέρα 4. Το ραδιόφωνο, τα μεταπολεμικά σου τσιγάρα, σκηνικό μιας βεβαιότητας που παρασύρεται μαζί σου. Να με πιστέψεις, διαβάζω νέα στις παλιές εφημερίδες και ζω ακόμη σε εκείνη τη μακάρια επαρχία, ζητοκραυγάζοντας υπέρ του παπάγου. Σχετικά με τον πατέρα 5. Ξέρεις, σου λέω προσποιητά σοβαρός, ο κύριος Βενιός κατέθεσε εις μνήμην της μητέρας 100 δραχμές για το νοσοκομείο Τίνου. Φίλος παλιός, μου απαντάς με φυσικότητα, να τον ευχαριστήσεις, και ο σύντομος διάλογος τελειώνει με τη ματιά της άνοιας να πλανάται στο δωμάτιο. Βέβαια η δωρεά αυτή πράγματι έχει γίνει, αλλά 32 χρόνια πριν. Όλος τυχαίως βρήκα κάπου μια παλιά επιστολή. Σε ενημερώνουν σχετικά και εκφράζεται η βαθιά τους λύπη. Τώρα δεν είναι πλέον εν ζωή ούτε ο δωρητής. 30 χρόνια, επαναλαμβάνω, έχουν περάσει. Άλλαξαν όλα, οφείλω να σου πω. Η άθλια πόλη αριθμεί εκατομμύρια. Τα χθεσινά παιδιά είναι γονείς. Απ' τους ασύρματους και την παρανομία το κουκουέ συγκυβερνά. Παρόλα αυτά, εσύ μου απαντάς ζώντας σε αδιατάρακτη ενότητα του χρόνου. Όπως τις μαγικές ιδέες του Έλς ή τις αυθαιρεσίες του ονείρου, κινείσαι με ευχέρεια παντού. Κάθεσαι δίπλα μου πίνοντας μια παλιά γκαζόζα που πλέον δεν κυκλοφορεί. Διαβάζεις γελιογραφίες του Δημητριάδη. Βρίσκεται στην αρχή της η οκταετία της ΕΡΕ. Ζει ο Ροδόπουλος και ο Κωνσταντίνος Τσάτσος. Χάρη σε μια μικρούλα βλάβη του φλοιού, κατάργησες τις εποχές. Φαίνεται να αγνοείς τη νοσταλγία του μακρινού, τον τρόμο του ήδη συντελεσμένου. Σχετικά με τον πατέρα 6. Άγνωστο αν διαλέγεται με πράγματα σημαντικά. Εικόνες φερειπίν ενός παλιού χειμώνα στην ορεινή Μακεδονία που κατεβαίνουν τώρα με τον πυρετό. Πώς επιστρέφει αλήθεια μια βροχή μετά 50 χρόνια.
Ωστόσο, πιθανόν να παρακολουθεί μεταγενέστερα συμβάντα. Τη γέννησή μου, για παράδειγμα, ή ένα ολονύκτιο οικογενειακό ταξίδι και την αμήχανη άφιξή μας ξημερώματα στον Πειραιά. Εν πάση περιπτώσει, με φράσεις αδιευκρίνιστες παραλυρεί. Τι σημαίνει δίχως συμφραζόμενα η λέξη υγρασία ή ένα ρήμα έκθετο που ψάχνει αντικείμενο. Με βεβαιότητα, μονάχα την ανήσυχη κίνηση των χεριών του καταφέρνω να ερμηνεύσω, αναγνωρίζοντας το χειροκρότημα στα προεκλογικά συνθήματα για τον συναγερμό που ακούγονται από τη μεθυσμένη συντροφιά της παραλίας. Σχετικά με τον πατέρα, 7. Ένα νοσοκομείο που φλεγόταν από τον Ιούλιο. Μετρούσε εβδομάδες η κλεψίδρα του ορού σου. Σε τίποτα δεν παρέπεμπες πια. Φωνή που κάποτε αντέγραψα και τώρα την ακούω ακατανόητη. Άλλαξες, σχεδόν κρυφά, ανειδοποίητα. Όστρακο που άδειασε από το μαλάκιο τις ιστορίες του. Τι χάδι που προθεσμίαν, τι θαλπορή εφήμερη ήσουν εσύ, πίσω από την πλάτη μου να μεταβάλλεσαι σε αυτό το άδειο βλέμμα. Σχετικά με τον πατέρα, 8. Βγαίνεις αργά από το ορθοπαιδικό. Γυρεό χερουβίμ με το μεταλλικό φτερό σου στη μασχάλη. Δίνεις το άνθος του ιστορικού σου στην κοπέλα. Χαίρε Μαρία, επιμελήτρια του Ευαγγελισμού. Σχετικά με τον πατέρα, 9. Φωτογραφία. Εγώ πολύ μικρός, δηλαδή απόν. Πλάι μου το σταυρωτό σακάκι με κρατάει στην αγκαλιά του, κοιτάζοντας για πάντα το φακό. Δεν θέλω να ανακοινήσω πράγματα του χρόνου, όμως όπου κι αν είσαστε, ανήκε και σε εσάς εκείνη η ξεχασμένη μέρα. Έστω λοιπόν κι αν τώρα βλέπετε δυο αγνώστους σε μιαν αδιευκρίνιστη στιγμή, ένας περίπατος, μια παιδική εορτή, ακούστε τους προσεκτικά. Είναι η μαρτυρία για εκείνον τον ξένο που κάποτε όλοι υπήρξαμε και τώρα περιεργαζόμαστε αμήχανοι σαν πρόσωπο που μάταια βεβαιώνει ότι μας γνωρίζει. Σχετικά με τον πατέρα, 10. Παίζω μαζί σου τον πρόσκοπο, μπαμπά. Βάζω το καθρεφτάκι του ποίηματος στο πρόσωπό σου να δω αν θαμπώνει. Απόγευμα σε πόλη γαλλική. Απόγευμα σε πόλη γαλλική, 1. Τόσο διακριτικά, τόσο αθόρυβα, σαν το στεγνό ορθογώνιο στην άσφαλτο, όταν έφυγε το αυτοκίνητο μετά τη βροχή. Απόγευμα σε πόλη γαλλική, 2. Στο πάρκο με συνάντησε το συννεφάκι του Γκολουάζ. Εωρούνταν πάνω από την υγρασία των θάμνων. «Πού πας?» του λέω και συνέχισα το βροχερό περίπατο. Έψαχνα ένα καφέ γωνιακό που το θυμόμουν αμυδρά από παλιό ταξίδι. Μέσα σε άρωμα από κρουασάν ήσυχος θα απολάμβανα την κίνηση του δρόμου. Ρωτήστε με λοιπόν πώς ήταν αυτό το απόγευμα, για να σας πω ότι ευάδιζα με την ομπρέλα μου και ότι περίσκεπτοι αιώνες μας συντρόφευαν. Ο χρόνος τέλος, που ως συνέχεια μακρινό και πρόσφατο δεν διακρίνει, έπαιζε γνώριμες επαναλήψεις με τον Φανοστάτη. Συγκεκριμένα, αυτή η παλιά βροχή των Γαλατών κάτω από την ίδια φωταψία πάλι εμφανιζόταν. Απόγευμα σε πόλη γαλλική, 3. Έτσι συμβαίνει πάντα με την επιστροφή. Μένουν έξω τα ονόματα της μέρας σαν κατοικίδια της αυλής. Εκείνος ο αιώνας με 2 κτίρια, μια σύντομη συνάντηση στο Σατλέ. Ας βγαίνει τώρα η πόλη με άδεια φώτα και θορύβους. Σε λίγο θα μπούμε στον ύπνο μας και όλα ήσυχα θα πουσιάζουν. Απόγευμα σε πόλη γαλλική, 4. Με το λευκό της φορτηγό η εταιρεία γάλακτος διανέμει.
ήσυχοι αγροί ζωγραφισμένοι στις πλευρές. Σκύβουν 2 αγελάδες στο χορτάρι. Η φυσική προέκταση, ένα ποτάμι, εκβάλλει νοερά στη δεξιά λωρίδα όπου σταμάτησαν. Ανοίγει η πόρτα. Ραγίζει η χλόη των πλευρών και ένας εργάτης μεταφέρει τις φιάλες, αφήνοντας τον οδηγό με την υγρή εξοχή στην πλάτη. Σε λίγο έχουν φύγει. Μες στη λεπτή βροχή θα έμενε μόνος του αφηγητής, αν δεν περνούσε ένα αργό ποδήλατο. Απ' τη ρητίδα που άφησε στην άσφαλτο γέρασε κι άλλο η άδεια λεωφόρος. Απόγευμα σε πόλη γαλλική 5. Με τον τρόπο του καταπονημένου αφηγητή. Πράγματα ασαφή της μέρας που τελειώνει. Επιστροφή με λίγη λάσπη στο φτερό. Μας δέχεται και πάλι αυτό το σπίτι, όπως ο χάρτης που διπλώνει παίρνοντας πίσω ονόματα και πόλεις. Απόγευμα σε πόλη γαλλική 6. Μικρό ελβετικό σοκολατάκι. Άγνωστη φίρμα Edelweiss, καθώς ένα κατάστημα βελούδινη πολίτρια σε συσκευάζει. Έξω ανήσυχος κινείται ο δρόμος. Αλλάζει φώτα δοκιμάζοντας το βράδυ. Από το τζάμι τον προσέχει ο αγοραστής. Του θυμίζει το δύσκολο ποίημα που γράφεται και αλλάζει διαρκώς, και ενώ υπάρχει πρέπει να είναι οι λέξεις του για να το δεις. Απόγευμα σε πόλη γαλλική 8. Έφυγε ο σταθμός. Για λίγο ακόμη μας ακολουθούν οι ανακοινώσεις, τα οποία σύντομα και ανύποπτα παράθυρα των δρόμων που θα κατασκόπευα, όχι. Δεν βλέπει η πόλη απόψε. Με την παλάμη της ομίχλης θέλει να αναγνωρίσει αυτά που φεύγουν. Απόγευμα σε πόλη γαλλική 9. Χτυπά με ευκίνητες βελόνες. Τρεκλίζει ο ταύρος της Ανίας. Οδός Ντιμπάκ 17. Πλέκει στην είσοδο η Ισπανίδα θυρωρός. Απόγευμα σε πόλη γαλλική 10. Κτίρια παλιά. Κάποτε ήταν σκαλοσιές και εργάτες σφύριζαν ανάμεσα στα σύνεργα. Περνούσαμε με άλλα λόγια κάτω από εκείνον τον αιώνα. Μπροστά στην εκκλησία με τα στέφανα μιλούσε χαμηλόφωνα η συγκέντρωση. Θα ξεκινούσε η άμαξα σε λίγο. Μνημόνευσέ με, έγνεφε το λυπημένο γεγονός που ήθελε μάρτυρες για να υπάρξει. Απόγευμα σε πόλη γαλλική 11. Σαν την απρόσιτη περαστική. Ό,τι απομακρύνεται είναι ποίηση. Τελευταίο απόγευμα εδώ. Το ήσυχο άρωμα του καφέ μπαίνει από αόρατες εισόδους στο δωμάτιο. Βαλίτσες που διπλασιάζονται μες στον καθρέφτη του διαδρόμου και βαραίνουν. Φεύγει ο επισκέπτης. Όπως το ποίημα επιστρέφει στην αρχή του, ζητώντας τη σιωπή που προηγήθηκε. Απόγευμα σε πόλη γαλλική 12. Χιονίζει, λέει. Αφήνει το πυρούνι και μου δείχνει. Έξω περνούν άνθρωποι βιαστικοί, κάπως χορευτικά επάνω στο λευκό. Δείπνο με όλους σας. Καφές. Γλιστρούν οι συζητήσεις στην άσπρη πίστα του τραπεζομάντιλου. Απ' το παράθυρο το αμφίβολο πάρκο. Δέντρα με αόρατες αρτηρίες στο κρύο. Ταξίδι σκέπτομαι. Παιδική ηλικία της επιστροφής. Κυριακή. Το γάτο μου, έναν συνηθισμένο τίγρη, έψαχνε για μέρες. Υποθέσεις κι ύστερα άσκοπες έρευνες παντού. Τρίτο πρωί μιας άδειας Κυριακής βγήκα πάλι στους δρόμους. Οικόπεδα, αυλές, ρήθρα πεζοδρομίων.
Έσκυψα στο υπόγειο παράθυρο, μήπως. Με κοίταζε επίμονα ο τυφλός καλόγερος. Στα χέρια του κρατούσε ψαλμοδίες με σώμα ενός παλιού τρανζίστορ. Επίδαυρος 1979. Μάρμαρο χλιαρό απέναντι στη δύση. Απόγευμα που υπήρξε πάλι πριν και αμφέβαλε το φως του όπως τώρα. Πράξεις απ' την ίδια διάρκεια. Ξεχασμένο τζιτζίκι από τότε. Μακρινό σκυλί σαν επανάληψη. 2-3 αργοί που καθυστέρησαν. Είναι 9. Δεν έχουν σώμα πια οι λόφοι. Σκουραίνει η ταξιθέτρια στο τελευταίο φως. Παραμονή των Χριστουγέννων. Αυτές οι μέρες με βρήκαν στη Θεσσαλονίκη. Έχει χιονίσει και είναι σαν η πόλη να φαντάζεται μια άλλη πόλη. Τι να σας δείξω. Τους έκπληκτους περαστικούς που περπατούν διστακτικά, το βιβλιοπωλείο μόλχο με ένα δέντρο κάτασπρο στην είσοδό του. Είναι αυτά, μα και δεν είναι. Κι η μπάντα ακόμη ενός αγνώστου δήμου σήμερα, παραμονή των Χριστουγέννων, με τη γαλάζια της στολή που ευθέως παραπέμπει στους Αψβούργους, βγήκε σαν ξένοι, πεανίζοντας την Τσιμισκή και τις Καθέτους με απίστευτες εικόνες εποχής. Πηλίκια υψηλά, 8 πνευστά που βγάζουν παγωμένο ένα Μάρς, 2 τυμπανιστέ με ολόξανθο υπογένειο και τέλος ο μικρός, ο χρηματοσυλλέκτης, που λες κάποια στιγμή κι υποψιάζεται τη συγκυρία απίθανη, τι ψέμα είναι όλα αυτά, προτείνει το κουτί του στο κενό σε έναν περαστικό που δεν υπάρχει. Πορτρέτο του ποιητή 2021 μετά Χριστόν. Μόνη του άσκηση μικρές αθώες αιμονές. Ένα μαντίλι με μονόγραμμα, μια ρόμπα δωματίου, ενθύμια από παλιά ταξίδια και αναφορές σε γνωριμίες που έσυρε στα γράμματα. Λίγοι τον επισκέπτονται. Κάθεται κάτω από την ελαιογραφία ενός παλιού του φίλου. Μιλάει με νήξεις διαρκής στο παρελθόν. «Έλα να δούμε από εδώ το Βερολίνο», μου λέει σαρκαστικά, δείχνοντας τον ασήμαντο δρομίσκο του. Για λίγο αφαιρείται κοιτάζοντας τα χέρια του. Διαβάζει, θα μπορούσες να σκεφτείς, το ισχνό του σώμα σαν ένα μέτριο κείμενο. Κάποια στιγμή μου δείχνει το νέο βιβλίο του Μη. Ας επαναλαμβάνεται. Μου αρέσουν οι αιμονές του. Η διαρκής επιστροφή, η μνήμη, αυτή η παράλογη φυσική, να βλέπω τη σκιά ενώ το αντικείμενο πια δεν υπάρχει. Περίπατος στο Βελιγράδι. Σε ώρες εργάσιμες εδώ σφίζει ο πεζόδρομος και αυτή η πόρτα γίνεται πάλι είσοδος. Τώρα την κλείνει ο τυφλός, σπρώχνοντας ένα δειλό βαλσάκι με το μαντολίνο του. Ακούν οι 3 περαστικοί και σταματούν. Σιωπηλά αφοσιώνεται η Φλόρα και η μικρή μου κόρη, ενώ εγώ παρατηρώ σκηνή και ακροατήριο όπως τα φωτογράφιζε το φωτογράφο. Έφνης, 5 τσιγκάνοι με πνευστά και τύμπανα, μια μπάντα θορυβώδης που περνάει αργά, τον τύλιξε. Όμως σε λίγο πάλι αυτός. Οικείος στα ενίγματα των ήχων, συλλαμβάνει τον ψίθυρο από το χαρτονόμισμα που πέφτει αθόρυβα μπροστά του. Επίσκεψη σε γέροντα με άνοια. Μεταφορά υπερήλικος με άνοια και κάταγμα του Μυριαίου. Σφίζει η παραλία. Σώματα κουρασμένα αναλαμβάνουν με τις πρόχειρες χυμίες του φραπέ. Η νύχτα με τα επιμήκη φώτα της στη θάλασσα μας απευθύνεται σε οικείο ενικό, μα αγνοεί τη συγκυρία. Μόνος οφείλω τη μεταφορά σας στην Αθήνα με μια ατέλειωτη αναμονή στην Προκυμαία. Ας είναι, σκέπτομαι,
Οι απολογητές της υπανάπτυξης το έχουν πει. Εκεί που όλα έφευγαν με ακρίβεια, γεννήθηκαν ολοκαυτώματα. Μεσάνυχτα και κάτι, επανέρχομαι, μας ανεβάζουν επιτέλους στο κατάστρωμα. Κουτσά επιθεωρείται 2 παρατάξεις υπνοσάκων πριν μπούμε στη μεγάλη αίθουσα, όπου 30 χρόνια πριν οι 2 μας πάλι βρισκόμασταν με ρόλο ανεστραμμένο. Κρατούσατε από το χέρι το παιδάκι, τι τέλεια κρυβόταν μέσα σας το γύρας, ρεμβάζοντας ανύποπτος στο Αιγαίο. Τώρα η ιστορία επαναλαμβάνεται αλλιώς. Μες στο συνοστισμό αγοράζω τσίπς, φέρνω καφέ, βλέπω τον νέο ελληνισμό που αγρυπνεί με ένα σταυρόλεξο, ώσπου η χιλιοδιαβασμένη εφημερίδα με ανακαλύπτει. «Τι λέει?» ρωτάει από το διπλανό τραπέζι ο τυφλός. Είναι ασύλληπτο βέβαια το προσεχές. Διαφορετικά θα σας βεβαίωνα πως όλα γρήγορα παρέρχονται και μάλιστα ευνοημένα με τη μνήμη επιστρέφουν. Θέλω να πω, σε αναφορές του μέλλοντος, ίσως και με κατάνοιξη θα ακούγεται αυτό το πλοίο που τώρα βλέπουμε στην υγρασία της βραδιάς να πλέει ασήμαντο και τρομαγμένο. Επίσκεψη σε γέροντα με άνοια ημέρα εκλογών. Ήπιος καιρός. Αρχές καλοκαιριού. Πήγα και ψήφισα νωρίς με κίνηση ελάχιστη. Από το μεγάφωνο συνόδεψε την κρίση μου η λειτουργία του απέναντι ναού. Εγκόσμιο και θείο διαπλέκονται. Σκέφτηκα και βάδισα στην κάλπη. Πήρα το αυτοκίνητο να τον επισκεφθώ. Εύκολα ανέβηκα την άδεια Κηφισίας, ακούγοντας στο δεύτερο μια αναδρομή σε εκλογές του περασμένου αιώνα. Η ψηφοδόχος έπαιρνε σφαιρίδιο, ίσχυε η ευρεία περιφέρεια και τα παρεμφερή. Καθόταν στην ψηλή μπερζέρα παίζοντας με ένα υπτάμενο φτεράκι από το μαξιλάρι του. Αμέτωχος σε ό,τι επί ώρα πάσχιζα να φυγηθώ, τα ποσοστά, την αυτοδυναμία, το σκάνδαλο της τράπεζας, αφοσιώθηκε στο πούπουλο, κινώντας το με αδύναμα φυσιματάκια. Ούτε ο επισκέπτης σας αφορά, ούτε η ιστορία, ξέσπασα νοερά. Η ιστορία τον φαντάστηκα με το παλιό του πνεύμα να σαρκάζει. Κατανοήστε αυτόν που είδε μια παράσταση από τη μέση. Άκουσε μόνον αποσπάσματα και πριν το τέλος, βλέπετε, υποχρεώνεται να αποσυρθεί. Επίσκεψη σε γέροντα με άνοια 2. Με τη βροχή, στη λεωφόρο που δεν προχωρεί, συνήθως με παρηγορεί το ραδιόφωνο. 7 το απόγευμα, εν πάση περιπτώσει, είμαι απολύτως συνεπής. Κάθισα πλάι στην κουβέρτα σας, με μια λεμόνι καραμέλα σας ξεγέλασα και αμήχανος μυρικάζω τα 40 χρόνια μου. Ο γάμος, τα 2 παιδιά, το νέο σπίτι και ακόμη πίσω, πανεπιστήμιο, δικτατορία, νεανικά διάφορα και πάλι πριν, το επαρχιακό γυμνάσιο, τα μέσα του 60. Αν γνώριζα από τότε πόσο φερέγγια ήταν τα αμέσως προσεχή, με αυτό το ήπιο σκηνικό να διακρίνεται στο βάθος, θα είχα ήσυχος σταθεί να πω το ρόλο μου. Θα κοίταζα ατάραχος στο μέλλον, σαν θεατής που ξέρει εκ του ασφαλούς την έκβαση. Αυτό έχει συμβεί, ήθελα να σας πω. Κάποιος που ψηλαφώντας βάδισε στα σκοτεινά, φιλάργυρα συγκέντρωσε, μα έχει τα κέρδη του σε μια δαπανηρή αμφιβολία σπαταλήσει. Επίσκεψη σε γέροντα με άνοια 3. Αν προσπαθήσω να αφυπνίσω ένα συμβάν χαμένο σε όσα ακολούθησαν, δεν θα σας ευνηδίαζα καθόλου. Βέβαια ματέως αφηγούμε. Βλέποντας όμως την παλιά χαλκογραφία πίσω σας, τον άγγελο που αγαθοεργά φροντίζει το παιδί καθώς περνά μια γεφυρούλα,
το ανακάλεσα. Ξύπνησε νύχτα ακόμη ο μικρός. Μόλις διακρινόταν η γραμμή των λόφων με το πρώτο φως. «Τι είναι το λευκό φτεράκι στο τραπέζι?» Εύπιστος άκουσε τις εξηγήσεις για τον άγγελο επισκέπτη. Με κάποια κίνηση αδέξια ή βιαστική έμεινε το φτερό του στην κουζίνα. Υπήρχε ένας άγγελος για κάθε σπίτι. Ήταν το τελευταίο σπίτι. Άρχιζαν οι αγροί, το πενιχρό τοπίο της μικρής σας πόλης. Ξέρετε για ποιο σπίτι σας μιλώ ή είναι μια χαμένη εγγραφή? Στην ουνεχή ζωή σας σίγουρα το είχατε σκεφτεί. Αξίες τόσων ενιών μένουν στο τέλος άχρηστα νομίσματα. Τι ήταν λοιπόν εκείνο το φτεράκι στο τραπέζι? Μπορούσα να έχω μπει με πουπουλένια βήματα το περασμένο βράδυ στην κουζίνα και αντί του ουράνιου επισκέπτη να αποκάλυπτα περίπου έτοιμον με μάτια γυάλινα να με κοιτάζει τον αετό. Θα αγνοούσα τη φορμόλη, το βαμβάκι και τα σύρματα, αυτές τις πρόχειρες χημείες κατά του εφήμερου, βλέποντας σε οριστική ακινησία τη στάση της μεγάλης πτήσης. Ασκούσατε λοιπόν τη φύση στην τέχνη της διάρκειας. Όμως στο θέμα μας και πάλι, τι ήταν άραγε για την ανήλικη συνείδηση ο άγγελος? Σίγουρα όχι ακόμη η ανδρόγυνη φιγούρα των μνημείων, ούτε ο μεσολαβητής από το επέκεινα που λέει φράσεις στα λατινικά, πρόσωπο που πάνω του εξάντλησε τους τόνους του Χρυσού η αναγέννηση. Κάτι πολύ απλούστερο, υποθέτω. Χαρταετός σε πτήση ανάστροφη, με τον αόρατο σπάγκο του στα χέρια του Θεού. Κάποιος που άρπιζε αμέριμνος ουράνια τόξα, ή εκείνος, όπως λέγατε συχνά, που αγαθοεργά φροντίζει το υπερήλικο παιδί όταν βαδίζει ολομόναχος στην αποφύτιση. Επίσκεψη σε γέροντα με άνοια 4. Άργησα απόψε. Θα όφιλα ορισμένες εξηγήσεις, αν και ελάχιστα νοήματα σας αφορούν. Θα εξαιρέσω μια αόριστη διαίσθηση που ίσως σας λέει πόσο ενίσταμαι στα τρέχοντα, πόσο προκλητικά τα αγνοώ, προστρέχοντας διαρκώς τη φωτεινή τροχιά σας. Εκείνη την παλιά φωτογραφία, για παράδειγμα, στο βάθος, λάμψη εφήμερη, ωστόσο λάμψη, με ένα παιδί μαζί σας και ανύποπτους περαστικούς ομήρους μέχρι σήμερα. Βέβαια, από μιαν άποψη δείχνετε επαρκής. Τίποτε προσεχές δεν σας τρομάζει. Λάμπετε, εννοώ, με το κύρος του οριστικού, σαν κείμενο απαιτητικό που ολοκληρώθηκε και αυτάρεσκα έχει σκύψει στις σελίδες του ο σκοτεινός του συγγραφέας. Επίσκεψη σε γέροντα με άνοια 5. Μου πήρε 3/4 να φτάσω. Με λήψη άρτια άκουγα στα FM το τρίτο. Μια λειτουργία του Λάσο, αν θα γινόμουν πιο συγκεκριμένος. Ηχογράφηση του 81, στο παρεκκλήσιο κάποιας μονής έξω από τη Γενέβη. Στο Κύριε ήμουν περίπου στους αμπελοκήπους. Υψώνονταν κι ύστερα έπεφταν πάλι χαμηλά οι τενόροι. Από το πρώτο κιόλας μέτρο ακολουθούσαν οι βαρύτονοι, ώσπου οι άλτο με το δικό τους Κύριε έδιναν μιαν εικόνα αισιόδοξη, νεανική. Ένας τενόρος, ήμουν ακόμα στο φανάρι των αμπελοκήπων, στάθηκε σαν αναποφάσιστος και ευνηδίως απ' τη σιωπή τινάχθηκε σε άλλο τόνο. Μια κίνηση σαν τη δική σας, τότε δηλαδή, που τρέξατε μέσα από τη δυνατή βροχή στο αντικρινό υπόστεγο. Βάλατε μιαν εφημερίδα στο κεφάλι, μια μουσκεμένη εφημερίδα του 56, καθώς δυνάμωνε η καταιγίδα. Είχαν κρυφτεί στον γκρίζο της βροχής τα πράγματα. 30 χρόνων είναι η λάσπη στα ρεβέρ και στα παπούτσια μας. Επίσκεψη σε γέροντα με άνοια 7. Δεν με αφήνει βέβαια αδιάφορο ο πόθος του εντόμου για τα άστρα, μια ιδέα του ρομαντισμού που υπενισόνταν τα απρόσιτα.
Εν τούτης, χάριν του ανήμπορου αυτού Κυρίου, είμαι αναγκασμένος να σε εξοντώσω. Μύγα που έρχεσαι χειμώνα καιρό και με τον ήχο σου θυμίζεις παλιές μύγες και μεγάλα δωμάτια. Μύγα, μισοσβησμένες φράσεις, πράγματα που μόλις θυμόμαστε. Επίσκεψη σε γέροντα με άνοια 8. «Αυτή ήταν η εικόνα σας», μου είπαν. «Μια οδοντοστοιχεία διαθλασμένη από το νερό του ποτηριού και εσείς, απόλυτα αφοσιωμένος στον αντικρινό σας τοίχο, σαν να συνομιλούσατε με τον Απόντα που, όπως στα βικτοριανά μυθιστορήματα, χρόνια έχετε κρύψει στη σοφίτα. Εν πάση περιπτώσει, σήμερα έχω χρόνο. Μπορώ ανενόχλητος για ώρα να σας αφηγούμε. Ακόμη και ένας ηλικιωμένος λέει κάποτε «Θέλω να ακούσω παραμύθια» ή «Νιώθω ορφανός». Αν έχετε διάθεση, παίζουμε πάλι τις εικόνες. Θα ξεφυλίζω την εφημερίδα μου και θα σας δείχνω πορτρέτα ηγετών και υγρές μέσα στο γκρίζο πόλης του Βορρά. Σε ένα δωμάτιο που ξέρει αποκλειστικά την υγρασία της κακής μονώσεως, θα βλέπετε προάστια του Μπίλεφελτ πλημμυρισμένα από βροχοπτώσεις, σχεδίες με ηλικιωμένους, μια στέγη που εξέχει λίγα μέτρα από το νερό. Παίζουμε, έστω κι αν δεν αντιλαμβάνεστε τη χώρα, έστω κι αν μένετε απαθείς για μια εικόνα κρυμμένη από την ομίχλη, το παγωμένο χνότο του υπερβατικού. Επίσκεψη σε γέροντα με άνοια 10. Ενδεχομένως σας ξαφνιάζει ο ιδρώτας μου. Είναι καλοκαίρι. Όλοι φεύγουν πια από την Αθήνα. Είδα λίγο πριν ένα μικρό αυτοκίνητο με στριμωγμένα δίπλα στις βαλίτσες, το κλουβί της γάτας, τον κατηφί υπερήλικα και τον τεράστιο ανεμιστήρα. Είναι καλοκαίρι, να σας το πω με σύμβολα απλά. Άδεια σχολεία, ανάλαφρα φορέματα, ένας ακίνητος άνδρας ρίχνει στο χώμα τον οροδείκτη της σκιάς του. Είναι καλοκαίρι, άλλωστε κι εσείς, δηλαδή εκείνος εσείς, αργά τα μεσημέρια, πριν επιστρέψετε από την ίδια πάντα παραλία, με ένα παιδί μονίμως πλάι σας, τροχιές ευθύγραμμες από τις ρακέτες έπλεκαν το αόρατο υπόστεγο του περιπάτου σας, βαδίζατε ασταμάτητα στην άμμο. Τα χρόνια βέβαια πέρασαν. Μιλώ σχεδόν για κάτι αμφίβολο. Στην πλιστόκαινα όμως της μνήμης σας, σε ένα πέτρωμα απρόσιτο, ίσως να σώζετε το ίχνος από τα πέλματα των δύο κολυμβητών. Επίσκεψη σε γέροντα με άνοια 12. Αναρωτιέμαι αν υπάρχει έστω και μια περίπτωση να εκτιμούμε όλοι λάθος. Αν δηλαδή πίσω από την ευεργετική υπεκφυγή της άνοιας μένει μια στοιχειώδης ύλη για τη σκέψη. Κάτι που θα μπορούσε να οργανώσει το συλλογισμό «θα βρέχει ενώ εγώ θα πουσιάζω» ή να ανακαλεί έστω χωρίς τη λάμψη τους τα πράγματα σαν ήχους που απαλύνονται από το πεντάλ του πιάνου. Ήθελα σήμερα να σας μιλήσω για την κυρία Μη που κάποτε προσφιώς ψυχογραφήσατε λέγοντας πως τα άπειρα φιαλίδια στα ράφια της με τα αρωματικά φυτά μαγειρικής πρόδιδαν την ανάγκη της για σύντροφο. Ήταν λοιπόν η εποχή που ο κόσμος εξαντλούνταν στο οικείο, μας αφορούσε δίχως μεσιτείες. Με βήματα αθόρυβα άλλαξαν όλα. Σχεδόν βιοπορίζεσαι πια από τα δάνεια της γραπτής σελίδας. Αυτή με συνεχείς μεταμφιέσεις σε αποσπά από την ιστορία σου. Αυτή αμφισβητεί την ένδια, το άσημο θέμα της ημέρας. Ρίχνει μπροστά σου λίγη άμμο και σου λέει «Έφτασες στην έρημο». Όμως ακούστε, προημερών το διάβαζα, τι δήλωνε κάποιος επιφανής του Κέμπριτζ. Ένα πρωί λοιπόν μια φοιτήτρια του είπε «Ντρέπομαι για ό,τι μας διδάξατε. Αδιαφορώ για το γραμμένο σας χαρτί. Υπολογίζω μόνον ό,τι υποφέρει». Του είπε ακόμη
Θα ήθελα να εργαστώ εθελόντρια στην Κίνα, σε ένα χωριό χωρίς νερό και ηλεκτρισμό. Ήταν μια νεαρή κοπέλα δηλαδή που επαναδιατύπωνε τη σκέψη ότι με το βιβλίο δεν φτιάχνουμε ούτε μια σούπα. Με άλλα λόγια, πρόβαλε τη διαμάχη τέχνης και ζωής και έκλεινε προς το μέρος που την αφορούσε. Η υποχονδρία μας στο καθημερινό, η άρνησή μας εννοώ γι' αυτό, μην αμφιβάλλετε, τρέφεται από την κουλτούρα, επαύξανε ο καθηγητής, και ακόμη συγκρατώ τη φράση «Αυτό συμβαίνει με την τέχνη, την κομψευόμενη σκηνογραφία, που όταν της μιλάς δεν απαντά, που πάντα κάπου αλλού κοιτάζει. Πείτε μου, ποια σκιά διέλυσε ποτέ αυτή και ο αλαζονικός καρπός της?» Διάβαζα, θέλετε ίσως να μου απαντήσετε πλάι στο παράθυρο, μα έκλεισα το βιβλίο. Εξακολουθεί να πέφτει ένα ήπιο φως. Τα δέντρα διακρίνονται απέναντι. Φύγεται νεαρέ ένα ζήτημα παλιό, σαν να λέγαμε την απόσταση ανάμεσα στον ήχο της σελίδας και στον ήχο της φωνής. Έχω κι εγώ να σας θυμίσω την πρόβα ορχήστρας για παράδειγμα, όπου κάποιος με ενδιαφέρον μέχρι τότε μόνον για τον ψίθυρο της μνήμης του, μπρος στο κατόφλι των 60, ομολογεί στον κόσμο ότι ζει σαν όλους, ακούει τους τριγμούς, καταλαβαίνει τι συμβαίνει γύρω του. Θα σας παρέπεμπα ακόμη στην επιστροφή, πολύ παλιότερα, του ποιητή μετά την εποχή στην κόλαση, όταν αντιλαμβάνεται πια αλλιώς τα πράγματα και ακούμε να ομολογεί γεμάτος ενοχή την αυταρέσκειά του. Εγώ που κάποτε ονομάστηκα μάγος και άγγελος, επιστρέφω τώρα στη γη να βρω ένα έργο και τη σκληρή πραγματικότητα να αγκαλιάσω. Θα ζητήσω συγγνώμη γιατί τράφηκα με ψέματα. Επίσκεψη σε γέροντα με άνοια, 13. Σκέπτομαι λοιπόν το ενδεχόμενο να συντηρείται ένα είδος διαλόγου με τον κόσμο και εγώ κουραστικά να πλεονάζω με τόσες εξηγήσεις. Να σας εκθέτω δηλαδή πράγματα γνωστά, όπως αν χάριν του Νόε σιγοσφύριζα, ενώ στο βάθος η Κιβωτός ήταν γεμάτη με πουλιά. Έχει βέβαια μέγα κέρδος απ' τη λύθη το επαναπαυμένο ζώο, που δεν αναπολύει, που ευδαιμονεί στην άγνοια. Σαν βρέφος θυλάζεται το δάχτυλο και η ζωή τροφός δεν σας μαλώνει. Μα ούτε για μας είναι πάντοτε ποινή, που έξω από την κατοικία μας διαβάζουν τη διεύθυνση του φόβου. Ο φόβος πρόσφερε νόημα στα αντικείμενα. Ο φόβος έφερε στο σπίτι μια φωνή παιδιού. Μας δίνει θέση στο τραπέζι και λέει «Κοίτα στα μάτια τον απέναντι». Ο φόβος κατοικεί στην τελειότητα. Με απόλυτο και λάσπη χτίζει μεθοδικά. Οικοδομεί τον οικισμό και μία πιάτσα εγκαθίσταται αχυροποίητη στο κέντρο του. Ο φόβος έστειλε στην πόλη ανθρώπους με διαβήτη. Αυτός διακρίνεται πίσω ακόμη και από τον φωτεινό τρούλο του Μπρουνελέσκι. Αυτός μας παραχωρεί ξύλινο κάθισμα στον απέναντι λόφο όταν χτυπούν στις 5 οι καμπάνες. Ο φόβος οδηγεί το χέρι στην κενή σελίδα και σ' αφήνει εκεί. Ο φόβος εμπεδώνει τη συνομιλία έργου και διάρκειας. Στη σκέψη του θεατή που τρίβοντας τα χέρια του έλεγε «5 μέρες αφιέρωμα στον Μπέρκμαν, τι άλλο θέλω», ήταν ο φόβος. Ο φόβος υπαγορεύει το μονόλογο του Λίρ και αυτός είναι που έγραψε «Περπατώ στα λιβάδια, πράσινα κίτρινα σεντόνια καρφιτσωμένα με έντομα». Πού είναι η φωνή εκείνη, οφείλει να μιλήσει όταν κάποτε πάβει ο αμήλικτος μονόλογος της γης. Ο φόβος έκανε τα πορτρέτα του Μπροντζίνο να μας βλέπουν, να είναι στραμμένα δηλαδή νοσταλγικά στο μέλλον. Ο φόβος φιλοτέχνησε την νεκρή φύση και πάνω στο τραπεζομάντιλο 2 μήλα με ένα ψωμί κομμένο δεν παλιώνουν. Θα λείπω 3 εβδομάδες. Εδώ που έβαλαν την πολυθρόνα σας είναι καλύτερα. Το δέντρο, η καταπράσινη βεράντα όπου παίζουν αιωνίως σκάκι. Να παρακολουθείτε με την υπέροχη αδιαφορία σας την κίνηση του δρόμου. Τα 2 αδέσποτα σκυλιά, τις σκιές που αλλάζουν θέση, τους περαστικούς καταβροχθισμένους από το φως, έτσι καθώς βαδίζουν,
με τη βεβαιότητα της διάρκειας, με την αυταπάτη της καθημερινής αθανασίας. Επίσκεψη σε γέροντα με άνοια 14. Σας φέρνω αυτό το εικονογραφημένο. Είναι οι άθλιοι του Ουγκό. Πρόσωπο στρογγυλό, γένια λευκά, τάφος στο Πάνθεον. Θυμάστε βέβαια τον Γιάννη Αγιάννη. Είναι ο εύσωμος κύριος με τη γαλάζια ρεντικότα. Εδώ τον βλέπετε αποκατεστημένο και υπεράνω υποψίας. Ζει πλέον με το όνομα Μαγδαληνής. Σας δείχνω την εξαγορά εκ μέρους του της μικρής Τιτίκας από την οικογένεια των Θεναρδιέρων. Βλέπουμε το Παρίσι. Στο άτεχνο σχέδιο οι γέφυρες θυμίζουν Βενετία. Ο Ιαβέρης και πάλι ανακαλύπτει το ξενοδοχείο τους. Το κοριτσάκι και ο υπόδικος σώζονται στον κήπο μιας μονής. Υπάρχει ένα άλμα. Η Τιτίκα και ο Αγιάννης βγαίνουν από το μοναστήρι. Βρισκόμαστε όμως πια μετά τον Ναπολέοντα. Και οι εκδόσεις των εικονογραφημένων δεν υπάρχουν. Εκεί όπου στεγάζονταν έχει εγκατασταθεί μια εταιρεία. Στο σχέδιο βλέπετε τον Μάριο ενώ γνωρίζει την Τιτίκα, κήπη του Λουξεμβούργου. Ο νεαρός διαβάζει Μάρκο Αβρίλιο κάτω από τα δέντρα. Υπήρχαν τα απομνημονεύματά του στη βιβλιοθήκη σας. Ίσως θυμάστε την κατάληξη της ιστορίας. Ο Ιαβέρης πνίγεται στον ποταμό γεμάτος ενοχές, όμως αλλού θα καταλήξω. Γνωρίζω, θέλω να σας πω, διηγήματα όμοια με κεφάλαια των αθλίων. Το σημείο που επιτρέπουν στον κρατούμενο να συναντήσει την Τιτίκα, να μην δει η Τιτίκα πως είμαι υποσυνοδίαν, τότε θα σε περιμένω εκεί κάτω από το φανοστάτη. Το αναγνώρισα σε συγγραφείς μεταγενέστερους, παραλλαγμένο. Και ο αστυνομικός, αυτό το σύμβολο νεμέσεως και μοχθηρίας, πόσες φορές δεν επανεμφανίστηκε σε άλλες σελίδες. Τι θα μου λέγατε αλήθεια για το μυθιστόρημα, την αναγκαία υποταγή μας στην πλοκή. Με εικασίες θα συνθέσω τον απόψινό διάλογό μας. Κάτω από την άγρυπνη ματιά της νοσοκόμας, μέχρι αργά θα φλιαρούσαμε για την αφήγηση, για τη λογοτεχνία που ξαναμοιράζει τα χαρτιά, για κάποιους ήρωες ανέπαφους μέσα στο λόγο. Σ' όποιον με την υπέροχη ευθερεσία των υποθέσεων και αν εμφανίζονταν μπροστά μας, στον Βρόνσκι ας πούμε ή στον Κάρολο Μποβαρί, έκθαμβος θα του δίνετε το χέρι. Ανέγκυκτος από το χρόνο θα ψελίζεται. Επίσκεψη σε γέροντα με άνοια 15. Δείτε αυτό το άλμα στο μέλλον, την τόσο προσφυλή στους ποιητές χρήση του προθύστερου. Είναι στίχος του Άλλα Στίβενς. Τα παιδιά που θα βρουν τα κόκαλά μας δεν θα σκεφτούν ποτέ ότι κάποτε αυτά υπήρξαν γρήγορα, σαν αλεπούδες στην πλαγιά. Και πάλι θα σας μετατοπίσω. Η μαρμάρινη γέφυρα του Τιβέριου στο Ρήμινι, από το 70 εν χρήση, άτρωτη. Μη φανταστείτε τα καμπύλα τόξα του Μεσαίωνα που δείχνουν γέφυρες έτοιμες να πετάξουν. Μια επιμήκη γέφυρα κολλημένη επίμονα στη γη σαν όλα τα στέρεα έργα των Ρωμαίων. Τη διέσχιζα χάριν του άδειλου βλέμματος που με προσέχει, ένας από τις άπειρες γενιές περαστικών, άλλοτε σαν σκυθροπός κατάδικος, άλλοτε σαν αναγνώστης έφορος που αντιλαμβάνεται μια τέχνη αδιάγνωστη από όλους. Βάδιζα λίγο κι ύστερα επέστρεφα πάλι στον κόσμο, υπέρβαρος από το πραγματικό, μια καθημερινή συνείδηση που έψαχνε επίμονα για πάρκινγκ. Βεβαίως και ορίμασα. Έχουν βρεθεί σε μια αμφίβολη απόσταση τα γεγονότα. Μια μακρινή εικόνα μένει εκρεμής. Νιώθω αμήχανος για ό,τι υπήρξε, ακόμη και για μια παράγραφο από το κείμενο του συντελεσμένου. Είχα ακούσει τη φωνή του Μουσολίνη στο ραδιόφωνο του θυρωρού, βγαίνοντας μόνος μου στο δρόμο. Η Ρώμη ήταν έρημη. Ένας άντρας κατηφόριζε με το ποδήλατο χωρίς να αγγίζει τα πετάλια. Σήκωσε το χέρι από το τιμόνι. Με χαιρέτησε και φώναξε «Έχουμε πόλεμο». Την εικόνα ήθελα να σας δείξω που υποκαθιστά αργότερα τα πράγματα. Τη σκιά
εκεί που στεκόταν το ζωντανό σώμα του γεγονότος. Με την αναπαράσταση τα ρηχεύουμε το τρέχον, το εφήμερο ζώο. Με την αναπαράσταση ακούει πάλι το όνομά του εκείνο που υπήρξε. Μπορεί πράγματι το θέμα του ποίηματος να είναι η ποίηση, αλλά απέναντι στην κίνηση που του ξεφεύγει, ο ποιητής βυθίζει γεγονότα στα υγρά, ελπίζοντας να στερεώσει κάτι ελάχιστο αυτού του περιπάτου. Επίσκεψη σε γέροντα με άνοια 16. Αγνοώ αν ύστερα από εκατονταετίες θα συγκινεί ο πίνακας του Γκυρλαντάγιο που βλέπουμε στο Λούβρο. Μέσα σε κόκκινο που αποθεώνεται, ένας μελιτζανομίτης γέρος κοιτάζει με απέραντη στοργή τον εγγονό του. Μεταξύ μας αυτό το βλέμμα θα ήταν ένας συνήθις γλυκασμός αν δεν υπήρχε εκείνη η μύτη που λες και υψώνει σε κάτι αξιοσημείωτο την αφοσίωση του ανιόντος. Δεν είναι αυθαίρετο, ελπίζω, που εκθέτω αυτή τη σκέψη πριν βγάλω ακόμη το τρανζίστορ που σας έφερα. Αυτό άλλωστε σημαίνει η φράση «να είσαι εδώ ενώ βρίσκεσαι κάπου αλλού» που πάντα με συνάρπαζε. Με αυτό το πνεύμα επίσης θα σας πω για την ημέρα που ανέβαινα τη θορυβόδη Ακαδημίας, όταν έξω από τη Λυρική συνάντησα εκείνον τον παλαιόγνωστό μου. Ένα μεγάλο φορτηγό άφηνε πλάι στην είσοδο τα σκηνικά από την Μποέμ. Βρεθήκαμε έτσι στην παρισινή σοφίτα όπου συμβαίνουν τα μοιραία του μελοδράματος. Ένα ζευγάρι εμφανίστηκε από το διπλανό κατάστημα και ήρθε προς το μέρος μας. Στάθηκαν πλάι στο ζωγραφισμένο τζάκι και έβγαλαν από το φάκελο μια κίτρινη γραβάτα να τη δουν. Ο συνομιλητής μου, μπροστά από το παράθυρο, από όπου ο Ροντόλφο βλέπει στην πρώτη πράξη το χιονισμένο δρόμο, μου εξέθετε λεπτομερώς όσα ακολούθησαν το διαζύγιό του. Η μέρα στην πρωτεύουσα ήταν ήπια. Συνομιλήσαμε αρκετά μες στο δωμάτιο των πτωχών καλλιτεχνών πριν υποβιβαστούμε πάλι σε Αθηναίους. Στο ίδιο σημείο, θα προσθέσω, μου είχε τύχει χρόνια πριν μια αΐντα. Στο πεζοδρόμιο έμενε ανενόχλητο σε 4 ογκώδη μέρη το ανάκτορο της Μέμφυδος και από την πύλη διακρίνονταν με επιτυχή προοπτική του βάθους η έρημος και ο ακατάβλητος όγκος των πυραμίδων. Μιλούσαμε για το τρανζίστορ που σας έφερα. Με την ακρόαση το πέρασμα του χρόνου γίνεται φίλιο και ανεκτό. Ας μη σας αφορά καμία έννοια. Αποσπασματικό ή όχι, συγκεχημένο ή σαφή, έχετε έναν ψίθυρο, μια ανάσα βέβαιη στο σιωπηλό σας χώρο. Σαν νήπιο παραδοθείτε στο πλούσιο στήθος των φωνών. Αδιάφορος αφήστε να περνάει η λιτανία με τα παρόντα και τα υπολοιπόμενα. Αντιστρεψιμότητα ή Χριστούγεννα στο Ζάλτσμπουργκ. Ο ύπνος είναι απολαυστικός σε αυτά τα μαξιλάρια. Το πάπλωμα χωρίς βαρύτητα σαν μια ιδέα. Τι όνειρα με αυστριακότητα. Λόντεν με ομπρέλα στο βραχίωνα. Τελεφερίκ, διαπόρευση της πόλης στην υπέρβαση. Μια ξέχαστη παράσταση στο Landestheater. Τέλειωσε η μεγάλη λειτουργία. Από το ναό βγαίνει το ζεύγος Στάντλερ, διαγράφοντας ανάστροφα την πρωινή πορεία του από το σπίτι. Κάθονται στην κουζίνα τους για πρωινό. Το γάλα, πλάγιος πίδακας, επιστρέφει στη φιάλη του. Τα δημητριακά γυρίζουν στη συσκευασία της Νεστλέ. Με τις πιτζάμες του ο σύζυγος βαδίζει ανάποδα προς το κρεβάτι, όπου εκείνη, μια στρουμπουλή φιγούρα από τον νότο, από τη λίμνη Βέρθ συγκεκριμένα, ήδη κοιμάται με το στόμα ανοιχτό, αυθεντικό ειδήλιο της πλήξης. Ανοίγω το παράθυρο στο παγωμένο πρωινό. Σπίτια ακόμη σκοτεινά, αέρας ήδη ξένος απ' την όσφρηση.
Αργά οπισθοβατώ κι εγώ προς το κρεβάτι. Ένα μικρό τρανζίστορ μεταδίδει κάλαντα, πολυφωνίες παιδικές, θριάμβους και αλληλούια με χάλκινα πνευστά. Με ένδυμα του βορρά, εν τέλει, πλατήγυρο καπέλο και κασκόλ, φτάνουμε από τα σκαλοπάτια, χθες το βράδυ, στην υποδοχή. Η πανδοχέας υποκλίνεται ευγενικά. Νεότερη έπαιζε άρπα. Τώρα απλώνει το δεξί της χέρι σε αθέατες χορδές και παίρνει το κλειδί. Το ρεστοράν φρένεται κατάμεστο. Βλέπουν την πλάτη μου οι θαμώνες καθώς περνώ την είσοδο και αφήνω το μικρό μου φιλοδόρημα γνέφοντας για καφέ. Παραμονή των Χριστουγέννων. Εισπράττω ευχές αγνώστων, φρώες βαϊνάχτεν εκβαθέων, γέλωτες ηχηροί και πρόστ με τα ποτήρια στο ύψος των ματιών. Δειπνούμε και επιτέλους φτάνει το ορεκτικό με έναν ημίξιρο λευκό. Σαν την ταινία του Βερτόφ, ψωμί που επιστρέφει στο αλεύρι κι ύστερα στον αγρό με τα σιτάρια αργά να κυματίζουν. Κινείται αντίστροφα ο χρόνος. Τα τραμ γυρίζουν στην αφετηρία τους. Βαδίζουμε προς τον καθεδρικό, έχοντας πίσω μας την είσοδο, όπως εκείνοι που έφταναν στον Άδη με την πλάτη, στραμμένοι δηλαδή σε αυτά που εγκατέλειπαν. Τα περασμένα γενναιόδωρα ρίχνουν τον οβολό τους, όταν προτείνω το κουτί που γράφει «Το χρόνο μου παρακαλώ, τα πράγματά μου». Ασήμαντο ενδιέτοιμα της Λίντζεργκάσε, 5 ημέρες τώρα, μικρή Αλεπού, αξιοπρεπές ερείπιο που είδε στα μάτια την αυτοκρατορία, ίσα που μου παρέχεις κι όχι πάντα 2 μέτρα για το πάρκινγκ στο μικρό σου δρόμο. Δωμάτιο 12, χωρίς ανελκυστήρα, με ροκοκό ταπετσαρία, με απουσίες και αρχαίους ύπνους να σε κατακλείζουν. Παίζεις μαζί μου με ό,τι φεύγει. Βγάζεις από το μαύρο σου καπέλο θαύματα. Όμως, για να μιλάμε σοβαρά, άσημο πανδοχείο, κανείς, αν εξαιρέσουμε τα τρίκ του σινεμά, δεν επιστρέφει με την πλάτη. Κανείς δεν ξαναβρίσκει την παλιά του θέση. Η πόλη ας υπόσχεται ό,τι θέλει. Ας έχει ασημένιους ήχους στη μνήμη του ο δρόμος. Στο παγωμένο Ζάλτσμπουργκ ή αλλού, Χριστούγεννα ή όχι, όλα στο μέλλον προχωρούν. Σε μια κατεύθυνση βαδίζουμε μικρή Αλεπού. Στην ίδια ευθεία όλοι πάμε. Άνοιξη. Είσαι εφήμερο μέχρι ανυπαρξίας, δήλωσε αυστηρά εν έτη 1957 το δαιμόνιο του μέλλοντος, η σκοτεινή αυθεντία του προσεχούς, στο άσημο εργαστήριο του τσαγκάρι μας. Δεν καταλάβαιναν τη δήλωσή του τα αθώα σύνεργα, οι κατσαμπρόκοι, τα σουβλιά και οι επιτίδιες στανάλιες που κατακλείζαν το κοντό τραπέζι του. Το ίδιο οι κόλλες, οι κερωμένοι σπάγγοι, τα καρφιά. Ξέρετε, σύνεργα συμπαθή, με τις λαβές σας λιασμένες από τη χρήση, πως είστε αντικείμενα συλλεκτικά, συνέχισε αμήλικτη η εποπτεία του προσεχούς. Στα παλαιοπολία θα σας κοιτούν, ακίνητα, σε γυάλινες προθήκες, με πειθαρχία που δεν φανταστήκατε ποτέ. Έτσι θα είναι και οι αναδρομές για σας, αϊθαλείς και φλίαροι αργόσχολοι, οικείοι στις χαροπές οσμές των βερνικιών και των δερμάτων, συγκεντρωμένοι γύρω από το φύλλο σας, αυτό το βροχερό απόγευμα με τις ομπρέλες και τον απρόοπτα γκρίζο ουρανό. Άνοιξη πάλι. Δίνονται πράσινο οι παρυφές της πόλης, οι λόφοι και οι ήπιες πλαγιές. Νέοι βλαστοί επαναλαμβάνονται. Διαβάζει από το ίδιο κείμενο η φύση. Πόσο επιφυλάσσονται όμως όλοι 1957, πόσο θα προτιμούσαν μια στέρεα ύλη, μια άπειρη αφήγηση, ένα βιβλίο που να μην τελειώνει πουθενά,
να αφοσιωθούν αμέριμνοι σαν τον αμνό στα φίλια λιβάδια. Φιλάργυρα υπολογίζουν το βραχί σου βίο, σε διαρρούν σε αμήχανα μερίδια και σε μετρούν, ενώ εσύ τους απευθύνεσαι με στερεότυπα, τα έντομα, η ανθοφορία, τα χλιαρά σου μεσημέρια. Σαν τίποτα να μη συμβαίνει 1957 κολακεύεις με φύλλα τα κλαδιά και εξαγγέλεις μεγαλόστομα την άνοιξη, τη γιγαντοαφίσα αυτή της χλωροφύλλης, την πομπόδη διαφήμιση του μέλλοντος. Καλοκαίρι ή Αύγουστος στο Λουτράκι. Βρισκόταν στην ακμή του Αύγουστος. Μουρμούριζε αραβικά η ζέστη, κυνηγημένη από τα κλιματιστικά και τις βεντάλιες. Σ' αυτό το θέρετρο λοιπόν, τότε που οι αστεί με την οσφιαλγία αποχωρίζονταν αλλήλους με ένα κομψό ρεβουάρ, η θεία μου είχε μεγαλουργήσει κατά το πνεύμα που ο θείος Ζαν, εκείνος του μεγάλου Μπλέζ Σαντράλ, έχει καταγραφεί στο ποίημα Παναμάς. Έτσι συνέβη πράγματι, αν κρίνω από τις φωτογραφίες, μα και από τις κάρτες που θυμάμαι, γραμμένες στην παραλία με τις γιγάντιες πικροδάφνες ή στη βεράντα του σπουδαίου Μον Ρεπό. Αναδρομή. Έργο ψυχοφελές για όσους έχουν μάτια στον αυχένα και βλέπουν πάλι το αιθέριο σώμα του χαμένου. Έτσι συμβαίνει με αυτούς που αναπολούν, με όσους ανατρέχουν στα εκπεσόντα, και ακόμη έτσι έγινε με το μεσημβρινό απρόοπτο, όταν ο άγνωστος μου τηλεφώνησε, με σήκωσε από το χριστουγεννιάτικο τραπέζι, είχε διαβάσει αυτά που έγραψα για τον τορπιλισμό της Έλλης. Όχι, μου λέει, δεν βρισκόταν, όπως ισχυρίζεστε, το Φρίξος 15 Αύγουστο στην Τίνο. Στο λιμάνι ήταν το Φρίντα, πλειοκτησίας αδελφών Ιγκλέσης, αμείων την καταγωγή. Μου έδωσε τον αριθμό σας ο ΤΕ. Το 40 ήμουν 16, διευκρινίζει. Εκείνη την ημέρα με ισχυρό βόρειο άνεμο ταξίδευα στη Σύρο. Γνώριζε τον πατέρα μου και αρχίζει να φυγείται για κάποιον στρατιώτη, μια ιστορία που αγνοούσα, Ιταλός που τον κυνήγησε μέσα στις τάξεις του σχολείου, ρίχνοντας θρανία και απαιτώντας του αντικείμενα, διέσπηρε ητοπαθείς ειδήσεις για τη Βόρειο Αφρική. Άραγε να ήταν ο Πιερίνο, αναρωτιέται 65 χρόνια αργότερα. Δεν είμαι βέβαιος, μου λέει με σοβαρότητα ιστορικού και μπαίνει σε άλλα οικογενειακά. Του άρεσε η μητέρα μου μαθήτρια, ο θείος Γιάννης, τι γόης σχολιάζει, θαυμάζετο, ο μόνος επιζών του απαντώ. Είχα διακόψει, όπως είπα, το χριστουγεννιάτικο τραπέζι, άκουγα αυτό το προσκλητήριο νεκρών, έναν αλόκοτο χρονικογράφο, ένα παρελθόν με τηλέφωνο, θέλω να πω, τι κονιορτοποίηση του χρόνου, ο άγνωστος να με λιθοβολεί με γεγονότα, χερέκακα να μου πετάει απουσίες, να λέει στην ουσία 60 τόσα χρόνια, να η επιτομή τους, ενώ ξέρω θα ήθελες έναν τραυλό αιώνα, να μην μπορεί να βγάλει λέξη, η κάθε φράση του να διαρκεί επάπειρον, να μην χρειάζεσαι να στερεώνεις με στίχους και οραϊσμούς τα γεγονότα. Αυτό που ξέρουμε από τον Οράτιο, εξέγγι monumentum, έως τον ψυχρό σε φέρει να κρατηθούμε μέσα στη φυγή που έγραφε. Βράδυ λοιπόν στο Λουτράκι, για να επιστρέψω στο θέμα, κινούνταν όπως είπα οι βεντάλιες, μοίρεζαν άνθη στο παραθαλάσσιο σινεμά και η θεία εκείνη με κάρτες από το Εβιάν, τη Ρώμη και από αυτό το θέρετρο με έναν υπερήλικα εραστή τραβάσαν το παιχνίδι της διελκυστίνδας, η εποχή της απ' τη μια, άπλιστος για παρόν εγώ τραβώντας απ' την άλλη, έμεινε μόνη, προσκολλημένη όπως συχνά συμβαίνει σε ανήψια, πέθανε ήσυχα μου είπαν στο κρεβάτι, Αύγουστος 2003, όλοι εκεί νωρίς το απόγευμα, πρόσεξα στο αγγελτήριο το ονοματεπώνυμο χωρίς την ηλικία. Πλησίαζε τα 90 ο παλιός μου μύθος, ήταν βεβαίως κάτι εκτός προθέσεων
Κανείς δεν θα σκεφτόταν να τιμήσει με τέτοιον εμπνευσμένο τρόπο μια πρώην καλονή, μια ακτιβίστρια του τώρα. Και πάνω από τον τάφο είδα, για να τελειώσω εδώ με όσα αφορούν τη Θεία Βιβή, την τυποποιημένη πλέον φροντίδα των γραφείων κηδιών σε όλους τους νεκρούς, άνδρες γυναίκες, για τα μαλλιά τους που χτενίζουν προς τα πίσω, μια ευκολία ως φαίνεται των μακιέρ, στυλ που θυμίζει Μεσοπόλεμο, τον Κομιτσιάνο για παράδειγμα, αν θυμάστε, το αμφάς του άτυχου Ντίνου Λιπάτη ή τον Γκαρθία Λόρκα στο πορτρέτο του 30, όπου σαν την κατάνοιξη λάμπει μοναχική η Μπριγιαντίνη μέχρι σήμερα. Φθινόπορο ή ξενάγηση σε ποιητή. Την πόλη δεν την ξέρετε. Είναι όμως στο πνεύμα σας. Αντιστοιχεί στα πρότυπά σας. Δεν σας μιλώ στον ενικό κι ας είστε 6 χρόνια νεότερός μου. Στο νότιο άκρο της μια λίμνη ακίνητη κλεισμένη από βουνά. Περνάτε απέναντι, αν θέλετε ανά ημίωρο, με τα λευκά πλοιάρια. Η μια πλευρά της είναι ο περίφημος περίπατος με τις αλέες. Η Ρίστο Εμπαρόδο αποτυπώθηκε κατά καιρούς σε πλήθος παραστάσεις. Πέρασε ο Λίστ δίνοντας ρεσιτάλ. Σας σκέφτηκα αμέσως μετά την αφιξή μου. Η πόλη κατακλείζεται από υπερήλικες. Ζεύγει η εκγενετής Μονήρης, βαρύτονες κυρίες με μικρά σκυλιά και τη μαλφή, αργόσχολους και χαρτοπαίκτες, απρόσβλητους απ' την ανία. Θα σας γοήτευε εμπολής ο τόπος. Έχετε γεννηθεί κι εσείς ηλικιωμένος. Ποτέ δεν τρέξατε για τίποτε στο δρόμο. Δέχεστε ευχαρίστως τη ζακετούλα της μαμάς στους ώμους σας. Σας θέλγει από μικρό η ωριμότητα, μια νεύρωση που απεχθάνεται τη δράση, τα προφανή σχήματα της υγείας. Φθινόπορο λοιπόν, σε γαλλική Λουτρόπολη, με έναν κουρασμένο σνόπ του κύρου σας, ανάμεσα σε ανεπάρκειες, υπατικά και αρτηριοσκληρύνσεις. Μια χορηγία κοσμοπολιτισμού που τόσο μας στερεί η δική μας συγκυρία. Στα απέναντι τραπέζια μπορώ αμέσως να σας δείξω ό,τι ξέρω. Θα σας ενδιαφέρει οπωσδήποτε ο κύριος με την πολυμελή παρέα. Εκείνος. Το κάθισμά του ακουμπάει στον κορμό του δέντρου. Απόμαχος της συμβολεογραφίας και γερμανομαθής, μα ξέρετε που πάει η γλωσσομάθεια, το θαύμα εν γέννη του άπειρου λογισμικού μας, όταν θα λείψει ευνηδίως από το τραπέζι που τον βλέπουμε. Ο φλίερος δεξιά του, ως θεατρόφιλος, σας αφορά. Τον έχω ακούσει μεσημέρι να σχολιάζει με ένα περνό μπροστά του κλασικό δραματολόγιο. Ένα μονόπρακτο άγνωστο μόλις προχθές με τη μοναχική ιστορία κάποιου γέροντα που έχει πεθάνει το πρωί στην τουαλέτα. Ιερός ο γέρος που πεθαίνει αβοήθητος στην τουαλέτα. Δεν μου θυμίζει τίποτα το απόσπασμα, η άγρια φάρσα με ένα πρόσωπο, μπορεί και μεθυσμένο από την ποίηση του κόσμου, που καταραίει πάνω στις πιο ταπεινές του λειτουργίες. Πόλεις της τρίτης ηλικίας, πάρκα και λεωφόροι με θερμά λουτρά, υπάρξεις που κυκλοφορούν εξασφαλίζοντας παράταση. Κοιτάζουν τα πλοιάρια που αναχωρούν, χωρίς να υποψιάζονται την προφανή μεταφορά. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Στα υπνοδωμάτια τους έχουν άλλοι κατοικήσει και όπως συμβαίνει στα ξενοδοχεία, πάντοτε είσαι ο επόμενος ενώ συγχρόνως προηγείσαι. Διάλογοι ασήμαντοι απομάχων για ένα σημάδι υγρασίας που εμφανίστηκε στον τοίχο, σχόλια για τον ταχυδρόμο που άρχισε λίγο να αργεί ή έναν γιο που θα εμφανιστεί το προσεχές τριήμερο. Ανηφορίζουμε αργά προς το καζίνο.
Μόλις ακούγεται μια ορχήστρα από το κιόσκι του μεγάλου κήπου. Απόγευμα με φως πολυελαίων, έθριο παλιό αρνουβό, περίτεχνα βιτρό, πίθακες με φωτισμένο το νερό που αναβλύζει, ευθυτενής φρουρή, αέρας εφταξίας όπως ορθά παρατηρείτε. Πλήττω, μα παίξτε το παιχνίδι σας. Θα περιμένω βλέποντας τους τοίχους καλοφτιαγμένα αντίγραφα βατό, τεράστιες αρκαδίες με καστανιές, άγριους θάμνους γαλλικών δασών και αποφασίζουμε τα περαιτέρω. Ποιος είναι ο σύντροφός σας στο ταξίδι? Υπήρξε όντως η Λουτρόπολη και οι φιγούρες των υπερηλίκων? Ρωτάει ο αναγνώστης που πάντα επιθυμεί διευκρινήσεις. Η Λουτρόπολη είναι μια Λουτρόπολη, του απαντά κάπως αφιψηλού ο ποιητής, που κατοικεί πάντα στο κείμενο. Τίποτα περισσότερο. Τελειώνει το φθινόπωρο. Οι παραθεριστές του Οκτωβρίου αναχωρούν. Αλλάζουν πληθυσμό τα παλαιά ξενοδοχεία. Να υποθέσετε πληθωρικούς χαιρετισμούς και χειραψίες και βέβαια συμπάθειες και σχέσεις. Καθυστερούν για λίγο κάποια πρόσωπα συγκεντρωμένα στην υποδοχή. Έχουν συγκινηθεί ορισμένοι. Πρόθυμοι γκρουμ απομακρύνουν τις βαλίτσες και όπως πάντα αυτοί που φεύγουν οραματίζονται επιστροφές, τους ίδιους περιπάτους, τη θαλπορή και την ασφάλεια της επανάληψης. Είναι Οκτώβριος, μας λέει αυτό το ποίημα εν ολίγης. Φεύγει και πάλι το φθινόπωρο. Ο αναγνώστης να σκεφτεί την εποχή, την απειλή που είναι κάθε τέλος. Άνοιξη. Σας παρακολουθούμε τοπία με προσοχή. Τις διαθέσεις, τις μεταβολές σας, όπως βλέπουμε το όρος Σεν-Βικτουάρ ζωγραφισμένο από την ίδια γωνία, σε άλλο χρόνο με άλλο φως. Σας ξέρουμε τοπία, εχμάλωτα των εποχών, αδιάφορα γι' αυτό που περνά, με το υγρό χώμα του πρωινού στα πόδια μας, τη βέβαιη επαγγελία του προσεχούς. Κρατώ τη φωτογραφία μιας παλιάς ημέρας. Είσαι δίπλα μου, γονατιστή κι ιδίως στα πόδια των μεγάλων, που έχουν σταματήσει το ταγκό και παρατάχθηκαν σε έναν πυκνό σχηματισμό για τον ερασιτέχνη με τη μηχανή. Τι άσχημο παιδί που ήσουν. Απέκλεινε δραματικά το ένα σου μάτι, με λόγια απλά ήσουν αλήθωρος. Αν καταλάβαινε κανείς αυτά που τράβλιζες, απαρεγκλήτως έλεγες ανοησίες. Πρωτομαγιά λοιπόν, με τη φωτογραφία της, που έκανε αθάνατη την εκδρομή μας, αθάνατο και το μισό κουλούρι που το κρατάς και το κοιτάς ηλίθια, και το κοντό μου κούρεμα και την ευδαιμονία ορισμένων πάνω μας που ευτυχώς δεν ξέρουν τι επίκειται και μηδιούν αυτάρεσκα στο φωτογράφο. Άνοιξη στη μακάρια επαρχία μας. Ένας περίπου χρόνος πριν από την ΕΡΕ, τοπίο με δέντρα, θροίζουν πίσω μας πυκνά καλάμια, ξεκούμποτα γυλαίκα που λίγο πριν ερμήνευαν με άποψη την κομπαρσίτα. Εξαφανίστηκε στις τελευταίες τάξεις. Πήρε μετάθεση το πιθανότερο ο πατέρας σου. Έχω ξεχάσει το επώνυμό σου. Ούτε που είσαι ξέρω, ούτε μου μίλησαν ποτέ για σένα. Με τη φωτογραφία μας, αυτό το σιωπηλό τεκμήριο, έμεινε αθάνατη ημέρα. Έμειναν νέοι νεκροί. Με γέλια βροντερά θα επιστρέψουν το βράδυ. Σαν θαύμα που όλους μας υπερβαίνει, σώζεται η ώρα. Σώζεται ακέραια η χαρούμενη ομίγυρης. Με το μεγάλο του χωνί κομπάζει το γραμμόφωνο, έχοντας μπει κι αυτό στην Κιβωτό. Και το μισό κουλούρι σου ακόμη
έχει σωθεί διαπαντός. Φθινόπορο ή ημέρες του 56. Παιδάκι που ψαρεύει στην ακτή. Αγαλματίδιο πορσελάνης του 1970 ή του 80, αν έχω εκτιμήσει ορθά από τη γραμμή του. Το 70 και το 80. Ο Ρίγκαν δηλαδή, τα 100 χρόνια μοναξιάς, τα ανέφελα 30 μας. Δίνουν και πάλι σώμα στο χαμένο τα παλιά αντικείμενα, ο μακρινός τόπος της αγοράς τους, ο χρόνος, έχει διάσταση η απουσία, σαν τη σκιά που αγκάλιασε ο απελπισμένος Ένιος στον Άδη, νομίζοντας πως βλέπει τη γυναίκα του. Αλλιώς, τι είναι αυτό που πέρασε, τι είναι αυτό το άδειο που επανακάμπτει σαν δυσανάγνωστο μήνυμα με το περιστέρι της μνήμης? «Να με», λέει το συντελεσμένο, σαν δυσιδαιμονία σε ψυχή πιστού, σαν εκκλησία αβέβαιη για το κήρυγμά της. Κάπως έτσι λοιπόν εμφανίστηκε το εκτόπλασμα της μεγάλης μας τάξης. Να το κτίριο και ο χαμηλός ουρανός πριν τη βροχή. Έξινα περίτεχνα ένα μολύβι και ο δάσκαλος μιλούσε κοιτάζοντας από το παράθυρο τον κήπο του σχολείου. Φυσάει τόσο δυνατά, σχεδόν κλονίζεται ο ευκάλυπτος, λέει. Φορούσε όπως τότε καμπαρτίνα αγγλική κάτω από το γόνατο και η τάξη βρισκόταν μπροστά σε σκοτεινούς γρίφους. Πόσο κρέας προμηθεύθη έμπορός της, εάν ηγόρασε την οκά προς 2 δραχμάς, επόλυσε προς 4 και είχε κέρδος 25. Σεπτέμβριος, να γίνω πιο συγκεκριμένος, του 56. Τις νύχτες απέναντι ο τρελός μονολογούσε ασυναρτησίες. Στα σπίτια είχαν εισβάλει πρωτοσέλιδα τάγκς από τη Βουδαπέστη και η ανίατη αρρώστια επόαζε την απειλή της στο τελευταίο δωμάτιο. Χωρίς να μιλούν, οι επισκέπτες μας κοίταζαν το πάτωμα αμήχανοι, σαν τον ηθοποιό που ξέχασε τα λόγια του. Θυμάμαι, εκθρονισμένος ασκώ την τέχνη της αναδρομής. Ακούω τον ακατανόητο ψίθυρο, αυτό που υπήρξε. Αν θα το έλεγα αλλιώς, κρατά σφιχτά το χέρι μου και με περνά απέναντι ο χρόνος.